Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε και τέλος πάντων. Σήμερα έχουμε κάτι καινούριο. Ναι. Έχουμε ένα παιχνίδι από το Roblox που δεν είναι ακριβώς παιχνίδι από το Roblox, αυτό που θα κάνω. Είναι ένα παιχνίδι που λέγεται Blox Fruit. Blox Fruit, ναι. Λοιπόν, περιμένετε. Η φρουτοσαλάτα μου. Σήμερα θα τα ανοίξουμε όλα αυτά. Είναι κάτι κουτιά. Αλλά όχι μόνοι μας, θα τα ανοίξουμε με το χέρι. Τέλος πάντων. Ανοίξω ένα εγώ, ένα το χέρι και... Ναι. Λοιπόν, πάρε αυτό. Να δούμε τι θα δείχνουμε. Πώς ανοίγει τώρα αυτό. Έλα. Ναι, τέλος πάντων. Τα ανοίγουμε αυτά και τώρα τι θα γίνει. Θα άνοιξε. Έλα, τελείωνε όμως. Τέλος. Θα τα ανοίξεις. Ωραία. Στέλνει me. Όπα. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Όπα. Eagle. Έτυχα το περιστέρι. Άνοιξε το. Θες ψαλίδι? Ναι. Άντε, πες το. Άρα αυτό, πρόσεχε μην το κόψεις. Έχουμε εδώ ένα κωδικό, θα τους βάλουμε στους τέλους τους κωδικούς. Στους τέλους τους κωδικούς. Γιατί έτυχες. Εγώ θα τα ανοίξω. Εσύ δεν θα ανοίξεις. Γιατί θα δείχνεις. Αυτό. Το gas fruit. Όλο δικό σου. Είμαστε με ένα φρέσκο κωδικό. Ωραία, πάμε να ανοίξουμε επόμενο. Τι ήταν αυτό. Ωραία, αυτό θα το ανοίξω εγώ και αυτό θα το ανοίξει ο κύριος. Θες ψαλίδι εσύ. Μωρέ. Εγώ δεν ανοίγω το χέρι. Καλά, εντάξει, και εγώ ψαλίδι θέλω. Δεν άνοιξε, δεν το πιστεύω ότι δεν άνοιξε. Ελπίζω να μην είσαι άτυχος. Το παίρνω αυτό, εντάξει. 1, 2, 3. Τι. Αυτό. Επόμενο. Τι λες. Περίμενε λίγο. Να πάρουμε λίγο το πράγμα σου. Κάνε το κάτω. Τι λες ρε. Πόσο τυχεροί πες να είμαστε.
ήξερα ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Πάντα το ήξερα. Έλα. Όντως. Τι έτυχες κι άλλο dragon. Έτυχε eagle. Δεν πιστεύω ότι είχαμε dragon. Δεν πιστεύει. Προφανώς. Ούτε φόρτιν να είμαστε. YouTuber. Ήταν κανονική YouTuber. Αυτό δεν τα ανοίξαμε ακόμα. Τα ανοίξαμε. Τι αυτό. Τι αυτό. Τι αυτό. Ghost. Μπου, φάντασμα. Ωραία, άνοιξε κι εσύ. Είχαμε τον dragon. Ξερώσαμε τελικά. Τι. Ξερώσαμε τελικά. Άμα τύχουμε κι άλλο dragon, δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα τύχω κι εγώ ένα dragon. Όπα. Είστε έτοιμοι. Άλλα δύο μας είναι μόνο. Αυτά και άλλα δύο. Πολύ γρήγορα δεν ήτανε. Πολύ γρήγορα ήταν. Πώς πάνε. Τι είχαμε. Έλα μπους. Και τι... Κι άλλο! Κι άλλο! Κι άλλο dragon! Δεν το πιστεύω! Δεν πιστεύεις! Δύο dragon! Δύο dragon! Άμα τώρα τύχουμε κι άλλα dragon... Α, και αυτό έτυχε. Δεύτερο dragon! Ωραία. Είστε έτοιμοι για τα τελευταία δύο. Ένα dragon έτυχε εσύ και ένα dragon έτυχε εγώ. Η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Τι έχει εδώ μέσα. Τι αυτό. Κι άλλο ghost. Τι έτυχες. Ναι, πάμε λίγο. Το sound fruit. Θα σου πω, επειδή το έχεις ξανατύχει αυτό, θα το αλλάξω. Ναι. Αυτό. Θέλουμε να τα δούμε κιόλας. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν το πιστεύεις. Δύο dragon. Δύο dragon. Τι αυτό. Τι κοιτάς. Έλα, τελείωνε. Τελείωνε, πάμε να... Ωραία, φίλε. Οκ. Πήρε το eagle. Επομένως τώρα που το κάναμε αυτό, περιμένετε. Ωραία, παιδιά, και τώρα είμαστε στο Blox Fruit για να βάλουμε τους κωδικούς που τύχαμε. Πρώτα θα βάλω αυτόν. Ναι, θα βάλω αυτό πρώτα. Θα πω ότι θα τύχω. Ωραία. Το κάνουμε scratch. Και ο φίλος μου κάνει τους κωδικούς στο χέρι. Το κωδικό του. Ωραία. Ωραία, για να βάλουμε το κωδικό. Κάτσε να το βγάλω αυτό. Είναι premium box season 2. Season 2. Ναι. Αφού το 3 άνοιξαμε. Τέλος πάντων. Ωραία φίλε, υπομονώ. 4.
Τι έτυχε? Permanent gravity. Permanent gravity! Ωραία φίλε! Πού είναι το Q? Να το! Permanent gravity, παιδιά! Ωραία φίλε! Έτυχε permanent gravity ο φίλος μου. S, τέτοιο, Μη, F, X, M, Να το. Redeem. Τι είναι? Έκανα κάτι λάθος. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Πιστεύω να κάνεις κάτι. F, Q, S, Y. Τέτοιο πώς το λένε. Πώς το λένε. Πάνω. F, τι έγινε? Ωραία. Παιδιά, είναι τέλειο! Τι Νίλ? Να το γράψω εγώ ρε που ξέρω το δικό του. Ξέρω, εντάξει. 4, Permanent gravity, καλύτερο παιδιά. F, Q, S, F, X, N, Πάω από τη θάλασσα Q. να το κάνω τρέλο. Πες μου. Τι Νίλ? Θα το κάνω εγώ. Θα το Πώς κάνω θέλει εγώ. κάτι ακόμα? Θέλω. Ναι, γράψτε το. Θα το κάνω εγώ. Πέ. Απλά πρέπει να το γράψουμε. Περίμενε. Οπα. Έλα, γράψω. Θα είναι μυστικό. Να μην το βλέπει ο Αλέξανδρος μας. Πιστεύω να κάνεις κάτι. Όχι μωρέ, δεν γίνεται. Σε βλέπω. Πού το dragon σου αυτό είναι? Ναι. Τα κεφαλαία. Πού είναι η ορσμή? Έλα. Γράμματα, κεφαλαία. Σου έκανε αυτό. Έλα. Είναι ήδη κεφαλαία. Άι, καλά. Α, κάτσε, ξέχασα να βάλω το Α, γι' αυτό δεν λειτουργούσε. Τώρα λογικά θα λειτουργήσει, διότι ξέχασα να βάλω το Α πριν. Ναι! Ήμουν box. Ναι! Πάμε, Επιτέλους! Όπα. Άνοιξε το. Θα το ανοίξω εγώ να είναι... Όχι, θέλω να το ανοίξω εγώ, σε παρακαλώ. Εντάξει. Όχι, στο backpack είναι, ναι, ξέρω. Open! Έλα, κάτι καλό! Pain! Pain! Πολύ καλό. Pain! Pain! Ευχαριστώ! Πάει καλά. Pain! Permanent pain! Κάντο redeem. Redeem! Τώρα το έχεις στο shop. Θέλω. Όχι, δεν είναι. Στέλνω έναν Δημήτρη. Να τον πάρω τηλέφωνο. Τέλος πάντων. Ωραία, φίλε. Ανοίξουμε τους άλλους κωδικούς. Επόμενος κωδικό. Κάτσε να τους βάλω όλους. Περιμένετε. Ωραία, ήρθαμε πάλι. Έβαλα όλους τους κωδικούς. Τώρα ήρθε η ώρα να ανοίξουμε τα κουτιά. 8 κουτιά. 3, 2, 1. Πρώτο κουτί. Open. Μπαμ. Ice fruit. Wow. Επόμενο κουτί. Open. Flame flute. Flute. Και...
Blade fruit. Έλα. Τι αντέχουμε. Ρόκετ. Έτυχα ρόκετ. Το πιστεύεις. Ξέρω. Ωραία, επόμενο. Boom. Άστα να πάνε. 3 ακόμα. Έτοιμοι. Spike. Ναι, το Spike από τον Brawl Stars. Και... Spring. Μάλιστα. Τελευταίο κουτί. 3, 2, 1. Πάμε. Portal. Portal. Και... Δεν είναι καλό. Το ξέρω. Wow, έχω 3. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα λέμε στο επόμενο. Bye. Bye.